φυσική, ζωτική ανάγκη για κάθε παιδί. Σε όλη την πορεία του ανθρώπινου είδους αναπτύχθηκαν μέσα από αυτό χιλιάδες παιδιά πνευματικά, σωματικά, ηθικά, αλλά και κοινωνικά. Ο χορός με τη σειρά του προσφέρει πολλά περισσότερα από την απλή εκμάθηση βημάτων, τεχνικών και χορογραφιών. Συγχρονίζει το μυαλό, την ψυχή και το σώμα με απόλυτη αρμονία. Και μέσα από την επικοινωνία των τριών αυτών βασικών στοιχείων, το παιδί μαθαίνει πρώτα απ' όλα τη βασική αρχή της λειτουργίας της ζωής του, που είναι η πειθαρχία. Ο χορός, λοιπόν, για ένα μικρό παιδί αποτελεί μία επένδυση, η οποία γίνεται πάντα με τις σωστές κινήσεις, πάντα με τα σωστά υπομονετικά βήματα. Παιχνίδι. Περνά η μέλισσα, χωρί. Αϊγιώργης και ζαχαράκια κυθύρων, καμάρες και ερήνη τύλου, καγκελάρης, παλαμάκια και σιρτό σταφείο από την Ήπειρο. Συμμετέχουν παιδιά της 3ης, 4ης, 5ης και 6ης δημοτικού.
Κι απούθε, κι απούθε, κι απού θέλα να φύγω.
Είμαι ξένος και θα ειδώ και θα πάω να μολόγω. Είμαι ξένος και θα ειδώ και θα πάω να μολόγω. Ματώνα, μωρέ ματώνα, ματώνα, γιο Κωνσταντινό. Μα τον Άγιο Κωνσταντίνο το χώρο δεν τον αφήνω. Μα τον Άγιο Κωνσταντίνο το χώρο δεν τον αφήνω. Τεπιάνω, μωρέ τεπιάνω, τεπιάνω ώρα επανέψες. Τέτοια ώρα εκανέψες, τέτοια και παραπρόψες. Τέτοια ώρα εκανέψες, τέτοια και παραπρόψες. Ματώνα, μωρέ ματώνα, ματώνα, γιο Κωνσταντινό. Μα τον Άγιο Κωνσταντίνο το